Σε καλωσορίζω σε άλλο ένα βιντεάκι εδώ στο κανάλι μου, το Garby Match Fishing. Σε αυτό το βιντεάκι που πρόκειται να δεις, θα σου δείξω κάποια πράγματα, το πώς θα κάνεις το μεγάλο άλμα από την τεχνική που κάνεις στο εγγλέζικο. Σου υπόσχομαι ότι μετά από αυτό το βιντεάκι θα μπορέσεις να βασιστείς τα πόδια σου με αξιοπρέπεια και να μην έχεις να ζηλέψεις από κανέναν άλλον το πώς θα μπορείς να ψαρίσεις με αυτή τη τεχνική. Πριν όμως αρχίσουμε, θα ήθελα λίγο να σου δείξω τον τρόπο σκέψης μου, πώς έχω φανταστεί και πώς έχει γίνει αυτό το βιντεάκι. Απλά θα χρειαστείς κάτι σαν οδηγό, ώστε για να καταλάβεις το τι πρόκειται να δεις. Όταν θα αναλύω κάτι, για παράδειγμα τα καλάμια της τεχνικής, δεν θα λέω πάρα πολλά πράγματα γιατί δεν θέλω να βγει μεγάλο το βιντεάκι και δεν θέλω να σε κουράσω, με άλλα λόγια. Οπότε εγώ θα σου λέω κάποια βασικά πράγματα και εσύ αν θέλεις θα υπάρχει ένα link, παραδείγματος χάρη τα καλάμια, θα δεις ένα link τώρα εδώ πέρα με τα καλάμια. Εγώ θα σου πω 2-3 πράγματα, το πολύ 2-3 λεπτά σου μιλάω για τα καλάμια. Εσύ αν θέλεις μπαίνεις και βλέπεις το link και μετά ξανάρχισεις το βιντεάκι αυτό που στο αρχικό βίντεο και συνεχίζεις. Έτσι με αυτόν τον τρόπο το βίντεο που βλέπεις βγήκε μικρό. Δεν έχω κάτι άλλο να σου πω, πάμε να αρχίσουμε. Καλή απόλαυση. Όσο αφορά τα καλάμια, δεν έχω να πω πάρα πολλά πράγματα. Θα σου προτείνω να πάρεις ένα ημιπαραβολικό καλάμι που είσαι νέος στη τεχνική, ώστε για να σου συγχωρεί και τα λάθη, αλλά για να μπορείς να παίξεις και σε κάποια νούμερα πιο ψηλά. Θα δεις περισσότερες πληροφορίες εδώ και στο προτείνω να μπεις εδώ στο link, ένα βιντεάκι το οποίο το έχω φτιάξει εγώ, έτσι πάνω κάτω να γνωρίσεις 2-3 πραγματάκια για αυτό το αντικείμενο που κρατάς στα χέρια σου. Τα μοτεράκια και εκεί δεν θέλει πάρα πολύ επιστήμη και εξήγηση. Εννοείται ό,τι πληρώνεις παίρνεις, ό,τι λεφτά διαθέτεις αυτό θα πάρεις. Θέλουμε ένα μηχανάκι να είναι ελαφρύ, να έχει γραμμικά φρένα, να έχει γρήγορη ανάκτηση και με πολλά ρουλεμάν. Τώρα ο καθένας θα του πει η τσέπη του τι και πώς, δεν μπορώ να πω κάτι. Τώρα για τις μπετονιές, ας το πω έτσι σφαιρικά που βάζουμε, που χρησιμοποιούμε στο εγγλέζικο, και εδώ δεν έχει πάρα πολύ θεωρία. Η μάνα πρέπει να είναι nylon, για αποφεύγουμε εμείς οι εγγλεζάδες να χρησιμοποιούμε νήμα γιατί θέλουμε την ελαστικότητα. Τα πλεονεκτήματα του νήματος δεν μας κάνουν κάτι καλό, τα μειονεκτήματα όμως μας επηρεάζουν πολύ το ψάρεμα. Η μάνα που θα χρησιμοποιήσουμε είναι σε δύο κατηγορίες, βυθιζόμενη και μη βυθιζόμενη. Η βυθιζόμενη θα μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε σε θάλασσες οι οποίες ξέρουμε κάτω στο βυθό ότι δεν έχει πάρα πολλά εμπόδια ώστε για να μπλεχτεί, και θα τη χρησιμοποιήσουμε κυρίως όταν υπάρχει στον αφρό της θάλασσας, στην επιφάνεια της θάλασσας, κάποιες συνθήκες οι οποίες μας επηρεάζουν, δηλαδή υπάρχει κύμα, ρεύματα κτλ. Τώρα το παράμαλο, το οποίο είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι, υπάρχει η fluorocarbon, ξέρουμε πάρα πολύ καλά τα πλεονεκτήματα της fluorocarbon. Ίσως το σήμα κατά τεθέν του εγγλέζικου είναι για μένα ο φελός. Δηλαδή πας κάπου, βλέπεις κάποιον άνθρωπο να ψαρεύει, βλέπεις φελό, εγγλέζικο με τη μία, ο φελός είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό εργαλείο, ένα παραλυκόμενο πάρα πολύ σημαντικό για την τεχνική μας. Δεν θα πω πάρα πολλά πράγματα, αν και πρέπει να μάθεις αρκετά πράγματα ώστε για να μπορέσεις να τα απεξέλθεις. Το μόνο πράγμα που θα σου πω, από τα πράγματα τα οποία πρέπει να γνωρίζεις έτσι λίγο στην αρχή, είναι ότι εδώ πέρα διακρίνεις ότι υπάρχουν κάποιες διαφορές. Όσο πιο κούρμπα έχει ο φελός, όσο πιο στρογγυλός είναι ο φελός, τόσο πιο πολύ αντιστέκεται στα κύματα και στα ρεύματα. Με σχέση με αυτό, καμία σχέση. Καλό είναι αυτό να το γνωρίζεις. Εκείνη τη στιγμή που ψαρεύεις, αυτές τις συνθήκες
θα πρέπει να τα απεξέλθεις και να βάλεις και το κατάλληλο φελό. Δηλαδή πάμε κάπου κύμα, βάζουμε στρογγυλούς φελούς. Το πρώτο νούμερο είναι το βάρος του φελού, αλλά μεγάλη προσοχή, όχι όλο το βάρος. Όλο το βάρος του φελού είναι πολύ περισσότερο. Εδώ θέλει μεγάλη προσοχή και σου προτείνω να πάρεις και μια ζυγαριά ακριβίας, ώστε να ξέρεις πόσο βάρος συνολικό πετάς, γιατί σπάνε καλά μια για πλάκα, έτσι. Το δεύτερο είναι το αρμάτισμα που θα κάνεις από κάτω. Περισσότερες πληροφορίες θα βρεις εδώ πέρα, αν θες πρέπει να δεις κάποια πράγματα παραπάνω. Κάπου εδώ, κάνε κάτι και για μένα, δώσ' μου το κίνητρο να συνεχίσω. Πάτα εδώ. Κάνε subscribe στο κανάλι, ένα like, ένα σχόλιο από κάτω, θα με βοηθήσεις έτσι να συνεχίσω. Όντως δεν ισχύει κάτι τέτοιο, είναι μύθος. Ακούω πάρα πολλές φορές ότι μεγάλο αγκιστράκι, μεγάλο ψάρι, μικρό αγκιστράκι, μικρό ψάρι. Δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Έχουν βγει μεγάλα ψάρια με μικρά αγκιστράκια. Δεν έχουν να ζηλέψουμε κάτι δηλαδή από άλλες τεχνικές. Απλά μικρό αγκιστράκι, μικρή δολωσιά, μεγάλο αγκιστράκι, μεγάλη δολωσιά. Εξαρτάται και τα δολώματα που θα χρησιμοποιήσεις και το τι θες να κάνεις. Οπότε εξαρτάται δόλωμα, αγκιστράκι. Εγκλέζικο μπορείς να κάνεις εδώ, εννοείται και εδώ, και γιατί όχι και εδώ. Άμα έχει ψάρια, γιατί να μην κάνεις και εδώ. Άμα έχει ψάρια, μπορείς να κάνεις παντού. Το πρώτο πράγμα που θα κάνω στο ψάρεμα είναι να κάνω βολή με έναν ελαφρύ φελό, ίσως το πιο ελαφρύ φελό που έχω, έτσι ώστε για να καταλάβω το πόσο επηρεάζει το φελός μου από τα ρεύματα. Μετά από αυτό θα κάνω τη βυθομέτρησή μου, θα φτιάξω τη μαλάγρα μου, θα στήσω την αρματοσιά μου. Πιστεύω ότι αυτή είναι η σειρά που πρέπει να τηρούμε όλοι. Βυθομέτρηση, βυθομετρητές. Έχουμε μπει λίγο στα βαθιά τώρα και θα προσπαθήσω λίγο να μην σου κάψω τον εγκέφαλο. Βυθομέτρηση για μένα και για πολύ κόσμο που ασχολείται με τεχνική είναι το α και το ω. Μαζί με το μαλάγρωμα πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικά κεφάλαια της τεχνικής μας. Δεν είναι απλά κάνω μια βυθομέτρηση, όλα καλά, όλα ωραία. Είναι μεγάλη ιστορία η βυθομέτρηση. Πέρα ότι το λέει και η διαλέξη, καταλαβαίνεις ότι με τη βυθομέτρηση πας να μετρήσεις το βυθό και να δεις πάνω κάτω πού θα ψαρέψεις και πώς και τι. Μπορείς με λίγη επιμονή και υπομονή να καταλάβεις το βυθό. Αν έχει μια πέτρα, αν έχει μια λακκούβα, αν έχει μια χαράδρα, κάτι, οτιδήποτε. Αλλά θέλει πάρα πολύ υπομονή. Εγώ όσες φορές έχω κάνει καλή βυθομέτρηση, που συνήθως προσπαθώ σε καινούργια μέρη να ασχοληθώ με τη βυθομέτρηση πάρα πολύ. Μιλάμε για μία ώρα τώρα βυθομέτρηση να κάνω, έτσι. Έχω καλύτερα αποτελέσματα γιατί κατανοώ που υπάρχει το τι. Περισσότερες πληροφορίες βέβαια θα βρεις εδώ. Θα δεις εδώ σε ένα βιντεάκι δικό μου. Και μια που μπήκαμε λίγο στα βαθιά με τη βυθομέτρηση, δεν θα πάμε στη μαλάγρα ακόμα. Θα πάμε να μιλήσουμε λίγο για τους κόμπους. Ένα πάρα πολύ σημαντικό κεφάλαιο για το εγγλέζικο και για τον πολωνές. Όπως είπα πριν,
Δεν είμαι σε φάση να σας πω όλους τους κόμπους, δεν γίνεται, θα φάμε πολλή ώρα. Εδώ θα βρεις κάποιους βασικούς κόμπους. Ίσως το πιο σημαντικό θέμα του σημερινού βίντεο είναι το μαλάγρωμα και γενικά η μαλάγρα. Για να σου δείξω το πόσο σημαντικό είναι το μαλάγρωμα, πες ότι μαζευτούν κάπως οι καλοί εγκλεζάδες και τους πούμε μάγκες, γράψτε ένα βιβλίο για το μαλάγρωμα. Αυτό εδώ θα είναι για λίγο. Τόσο σημαντικό είναι το μαλάγρωμα, παιδιά. Με την μαλάγρα μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε, να πάμε τα ψάρια όπου θέλουμε. Εξαρτάται το τι ακριβώς θέλουμε να κάνουμε. Για παράδειγμα, όταν παρασκευάζουμε τη μαλάγρα και θα έχουμε στο νου μας ότι θέλουμε να μαλαγρώσουμε τα μεσόνερα και τον αφρό της θάλασσας, δεν θα τις σφίξουμε πάρα πολύ. Συνήθως με το ένα χέρι δεν χρειάζεται μεγάλη προσπάθεια. Όταν θα πετάξουμε τη μαλάγρα θα δούμε ότι διαλύεται πάρα πολύ αργά, κατεβαίνει στο βυθό πολύ αργά και δεν θα προλάβει να κατέβει πάνω κάτω από τα μεσόνερα. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε δημιουργήσει ένα νέφος και καλούμε τα ψάρια να σηκωθούν από το βυθό και με αυτόν τον τρόπο καλούμε και τα ψάρια από μακριά. Αλλά εδώ πέρα δεν μπορούμε να το κάνουμε σε μεγάλα βάθη και ιδίως αν έχει ρεύματα. Σε τέτοιες περιπτώσεις, όταν έχουμε ρεύματα και μεγάλα βάθη, ψαρέψουμε στο πάτο, εκεί σφίγγουμε. Όσο πιο πολύ σφίξεις τη μαλάγρα, συνήθως με τα δύο σου χέρια, τη ζυμώσεις με τα χέρια σου, λες και είναι ζυμάρι, τόσο πιο γρήγορα θα πάει η μαλάγρα στο βυθό και θα αντισταθεί και στα ρεύματα. Βέβαια, μαλάγρα χωρίς μπικαντίνι δεν γίνεται. Τι εννοώ? Εννοώ ότι το μπικαντίνι μπορείς να το κάνεις και μαλάγρα. Με αυτόν τον τρόπο το μπικαντίνι γίνεται ένα από τα καλύτερα δολώματα, γιατί ξεπονηρεύεις τα ψάρια, απευθυνόμαστε σε πονηρά ψάρια, και με αυτόν τον τρόπο το μπικαντίνι γίνεται ο καλύτερος σου φίλος. Το μπικαντίνι όταν το ρίχνουμε στη θάλασσα θα αργήσει πάρα πολύ να κατέβει στο βυθό. Καλούμε τα ψάρια από μακριά και με το μπικαντίνι. Θα σηκώσουμε τα ψάρια από το βυθό, θα τα βγάλουμε από τις τρύπες, θα τα καλέσουμε για να έρθουν στην ψαρεύτρα μας. Κλείνοντας με το κεφάλαιο μαλάγρα, πρέπει να έχεις στο νου σου κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Μαλαγρώνουμε για να φέρουμε τα ψάρια, για να κρατήσουμε τα ψάρια στην ψαρεύτρα μας. Δεν μαλαγρώνουμε για να ταΐσουμε τα ψάρια. Πιστεύω ότι ήρθε η στιγμή να πω καλώς όρισες στο χώρο, καλώς ήρθες στη τεχνική του εγγλέζικου. Εύχομαι να πάνε όλα καλά. Οτιδήποτε θες να ρωτήσεις, είμαι ανοιχτός και ελεύθερα ρώτα. Γράψε μου ένα σχόλιο, μην τρέπεσαι, προς Θεού. Κάπου εδώ, παιδιά, τελειώνει το βιντεάκι από ό,τι καταλάβατε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν εδώ. Ελπίζω όλα αυτά που σου υποσχέθηκα να πραγματοποιήθηκαν, να έβγαλες μια άκρη, να κατάλαβες πάνω κάτω τι και πώς. Μέχρι την επόμενη φορά, καλές θάλασσες.